Λοιπόν, να διαβάσω το ερώτημα. Σε πρόσφατη συζήτηση, δύο θεολόγοι ισχυρίζονταν ότι η Εκκλησία απαγόρευε κάθε πόλεμο μέχρι και τον 4ο αιώνα, αλλά επέτρεψε τους πολέμους μετά για πολιτικούς λόγους. Ισχύει αυτό? Δεν ξέρω ούτε ποιοι θεολόγοι ήταν αυτοί που τα λέγανε, ούτε το τι λέγανε, τι ακριβώς λέγανε. Μπορείτε να μας πείτε λίγα περισσότερα πράγματα? Μπορείτε να μας πείτε κάτι για το άρθρο αυτό? Πού είναι εδώ? Πάνω είναι η Μαρκέλα. Πού είναι? Πάρε το μικρόφωνο, παιδί μου, έλα πιο μπροστά να σε δούμε. Την ευχή σας. Ήμουνα σε μια κουβέντα και ήταν δύο παιδιά που σπουδάζουν στη θεολογία και λέγανε ότι η Εκκλησία... Δύο φοιτητές, λοιπόν, ναι, της θεολογίας ήταν αυτοί. Ναι, όντως. Οι οποίοι ισχυρίζονταν ότι η Εκκλησία και οι Απόστολοι απαγορεύανε τον πόλεμο και θεωρούσαν φόνο κάθε θάνατο που θα γίνεται σε πόλεμο και ότι η Εκκλησία... Ναι, πού είναι αυτό, με βάση ποια στοιχεία τα λένε? Γιατί αυτοί οι δύο φοιτητές προφανώς δεν ήσαν στην εποχή του Χριστού και των Αγίων Αποστόλων, πρέπει κάπου να τα διάβασαν. Πού τα διαβάσανε αυτά? Αυτή είναι μια αυθαίρετη ερμηνεία και απόφανση. Και αναφέρανε και του Μεγάλου Βασιλείου ότι έλεγε ότι κάθε θάνατος είναι φόνος, κάτι τέτοιο. Κάθε θάνατος είναι φόνος. Ότι δεν πρέπει ο χριστιανός, για να είναι σωστός χριστιανός, να δολοφονήσει, να σκοτώσει κάποιον. Βεβαίως. Άλλο ακόμα αυτό, και σε πόλεμο δηλαδή. Άλλο αυτό και άλλο ο πόλεμος. Ο πόλεμος όταν είναι επιθετικός βεβαίως απαγορεύεται. Όταν είναι κατακτητικός ο πόλεμος βεβαίως απαγορεύεται. Όταν είναι αμυντικός, υπέρ βομών και εστιών λέγανε οι παλαιοί, αλλά υπέρ ναών και γυναικών και παιδίων δεν θα υπάρξει η προάσπιση. Εδώ επιτρέπεται από τον Άγιο Απόστολο Παύλο, δηλαδή από το Θεό μας, διότι είναι στην Αγία Γραφή, ο φόνος από αστυνομικό, από όργανα της τάξεως. Λέει ότι η εξουσία είναι τεταγμένη εις προάσπιση των αγαθών και εις έλεγχο και τιμωρία των φαύλων. Ουκ εκεί την μάχαιρα φορεί. Τότε η αστυνομική, ας πούμε, της εποχής εκείνης, η εντεταγμένη για την τάξη και την ασφάλεια των πολιτών, έφεραν μαχαίρια. Δεν υπήρχαν όπλα τότε, πιστόλια και τέτοια όπλα όπως τώρα, και έφεραν μαχαίρι. Δεν το φοράει, λέει, χωρίς λόγο. Το μαχαίρι σκοτώνει, δεν είναι ξύλο. Και με το ξύλο βέβαια σκοτώνεις. Άμα δώσει με τον γκλόμπ μια δυνατή στο κεφάλι, μπορεί να πεθάνει ο άλλος. Αλλά το μαχαίρι είναι μαχαίρι. Εφόσον λοιπόν η Αγία Γραφή, όχι οι Αγίοι Πατέρες, η Αγία Γραφή επιτρέπει τον φόνο και κακοποιών, είναι δυνατόν να μην επιτρέπει το φόνο των εχθρών που έρχονται να σκοτώσουν αθώους? Πού τα διαβάσαν αυτά τα πράγματα? Αυτοί προσπαθούν με το πνεύμα του κόσμου και τη δίθεν αγάπη την ψεύτικη να εξηγήσουν τα του Θεού. Όταν λέει ο ίδιος ο Θεός, εάν μη θέλετε, μη δε εισακούσετε μου, μάχαιρα εμάς κατέδετε, τι θα πει αυτό? Για διαβάστε τι λένε οι προφητείες, ότι αν με ακούσετε και τηρήσετε τους λόγους μου, θα έχετε ασφάλεια, κανείς δεν θα σας κλονίσει, δεν θα έχετε ασθένειες, τα σπαρτά σας θα αποδίδουν καρπούς κλπ. Αν όμως δεν ακούσετε, αλόφιλοι θα έρθουν, θα σας κατασφάξουν, θα καταπατήσουν τη γη, η γη δεν θα δίνει καρπούς.
Όλα αυτά που είναι, δεν τα διαβάσανε, δεν τα είπε ο Θεός αυτά. Τα είπε σε κάποια εποχή. Λέγανε ότι πρέπει να, εκείνοι ισχυρίζονταν, ας πούμε, ότι πρέπει να είμαστε εις τύπων Χριστού. Και λέει, αφού ο Χριστός δεν είναι. Τι εις τύπων Χριστού, παιδί μου. Λέγανε, τέλος, όταν γίνεις επίσκοπος, βεβαίως δεν θα λάβεις μέρος σε πόλεμο. Οι κληρικοί δεν λαμβάνουν. Οι λαϊκοί είναι κληρικοί. Δηλαδή η Παλαιά Διαθήκη δεν ισχύει. Γιατί δεν έχει αποβληθεί η Παλαιά Διαθήκη. Μαζί με την Καινή αποτελούν την Αγία Γραφή. Η Παλαιά Διαθήκη είναι για τους ανθρώπους της Παλαιάς Διαθήκης. Όταν ένας άνθρωπος είναι κακοποιός, θα τον αντιμετωπίσει με την Καινή Διαθήκη. Θα του πεις, παιδί μου, πήγαινε να κλέψεις, άμα κλέψεις από τον ένα, κλέψει και από τον άλλον. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είμαστε χριστιανοί που πεπιλάνε το δάκτυλό τους. Για να θέσουν πρώτα το θέμα μας σε όλες τις πτυχές του. Πέστε κι άλλα που είπανε αυτοί οι κύριοι. Αυτά κυρίως λέγανε και δεν αυτά που τα λέγανε υπόψη. στην τηλεόραση. Όχι, σε συζήτηση που είχαμε διαπροσωπική. Και λέγανε ότι και από τη σχολή τους τα έχουν συζητήσει και τα λοιπά με διαφόρους καθηγητές και ότι είναι πολύ υποκριτικό οι χριστιανοί να κάνουμε πόλεμο και τα λοιπά, γιατί λέει πρέπει να είμαστε σαν το Χριστό ακριβώς. Και δηλαδή σφάξε με άμμο, ναι, γεια σου. Δηλαδή αν σηκωθούν τώρα οι μουσουλμάνοι μέσα στην Αθήνα και αρχίζουν να σφάζουν, εμείς θα καθόμαστε έτσι και θα μας φάξουν εις τύπο Χριστού. Το πήγαν εκεί ότι πρέπει να γυρίσεις και το άλλο μάγουλο και δεν αποδέχονταν ακριβώς την Παλαιά Διαθήκη. Μα ξέρουν τι θα πει να στρέψεις το άλλο μάγουλο. Ας μελετήσουν τους πατέρας. Δεν είναι βλάκας ο χριστιανός όταν στρέφει και το άλλο μάγουλο, αλλά με αυτή τη στροφή της παριάς αποφεύγει ο άνθρωπος το να γίνει κομπλεξικός. Όταν σε χαστούκίσει και γυρίζει και το άλλο μάγουλο, σημαίνει ότι το δέχτηκες με τη θέλησή σου αυτό και το δέχτηκες όχι γιατί σε προσέβαλε, αλλά γιατί αυτό εκτονώνει τον άλλον και του δίνεις και το άλλο μάγουλο να εκτονωθείς, αδελφέ μου, ακόμη περισσότερο για να σου προσφέρω υπηρεσία. Και έτσι δεν γίνεσαι κομπλεξικός. Ξέρουνε τι σημαίνει αυτό. Μόνο αυτό είπε ο Χριστός. Είπε τόσα άλλα. Ο Χριστός πήρε και το Βαγγέλιο και ανέστρεψε όλα τα τραπέζια και τα κέρματα των κολυβιστών που είχαν κάνει οικοεμπορίου τον ναό. Εκεί πάνω είπε και σε εκείνον που το χαστούκισε, εάν είπα κάτι κακό, πες μου το. Εάν όμως δεν είπα, γιατί με δέρνεις. Γιατί δεν του γύρισε και το άλλο μάγουλο εκείνη την ώρα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι μαθαίνουν ένα χριστιανισμό που είναι του αέρα, δεν χρησιμεύει σε τίποτα αυτός. Δεν δέχονται την Παλαιά Διαθήκη. Αρχίσει η Εκκλησία ποτέ χωρίς την Παλαιά Διαθήκη. Υπάρχει ακολουθία της Εκκλησίας χωρίς το ψαλτήρι. Σοβαρά τα λένε αυτά. Είναι καθηγητές της θεολογίας που διδάσκουν αυτούς τους φοιτητές αυτά τα πράγματα. Ορίστε. Αυτό το λάθος δεν κάνανε και στην Παλαιά Διαθήκη το Σάββατο που δεν αμυνθήκανε οι Εβραίοι, σε κάποια περίπτωση που πήγαν και τους φάξανε και κρίνεται από την Εκκλησία. Ναι, με τους Μακαβαίους. Ναι, δεν κρίνεται αρνητικά αυτό από την Εκκλησία. Πώς δεν έχει κριθεί. Όχι από την Εκκλησία και από το Θεό τον ίδιο. Το Θεό. Εκκρίθη αυτό. Επειδή ήταν Σάββατο να μην αμυνθούν. Ναι, αυτό είπαν. Ναι. Ο Μακαβαίος όμως τους είπε ότι πρέπει να αμυνθούμε. Τότε που ο Αντίοχος είχε επιτεθεί.
Δηλαδή οι πατέρες μας όλοι που πολέμησαν, που ευλόγησαν τα όπλα, ήσαν τι? Δηλαδή οι προδότε είναι. Μέχρι τον 4ο αιώνα, δηλαδή οι πόλεμοι του Αγίου Κωνσταντίνου που έγιναν, τι ήτανε? Το εντούτο νίκα, όταν του δώσε ο ίδιος ο Θεός το σημείο του Σταυρού στον ουρανό. Γιατί του το έδωσε? Για να μοιράζει σταυρουδάκια ή για να πολεμήσει? Ο ίδιος ο Θεός του το έδωσε. Και το πήρε αυτό το σύμβολο και το έβαλε στα λάβαρα. Και όπου πήγαινε αυτό το λάβαρο, κρατούσαν οι στρατιώτες, δεν ξέρανε. Πολλοί από αυτούς δεν ήσανε χριστιανοί, σαν ελάχιστοι. Αλλά σου λέει, αφού μας το δίνει ο βασιλιάς αυτό πρέπει να κρατάμε. Και παρατήρησαν οι στρατιώτες ότι όπου προηγείτο αυτό το λάβαρο, νικούσανε και δεν σκοτωνότανε κανένας. Και όλοι πήρανε αυτά τα λάβαρα μετά και τα είχανε στον πόλεμο. Λοιπόν, εδώ έχουμε και γεγονότα, δεν έχουμε θεωρίες θεολόγων. Πού τα διάβασαν αυτά τα πράγματα και πού είναι γραμμένα αυτά από ανθρώπους της Εκκλησίας, όχι από αυτούς τους νέους θεολόγους που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος ότι είναι σαν τα λεφτά της κατοχής. Μου είπε όταν με πρωτοείδε μαθητή εκεί και του είπα θέλω να γίνω θεολόγος, λέει πρόσεξε καλά, μην γίνεις σαν τους σημερινούς θεολόγους που είναι σαν τα λεφτά της κατοχής, με 1.000.000 έπαιρνες μια ντομάτα, λέει. Λοιπόν, σαν τα λεφτά της κατοχής είναι οι θεολόγοι σήμερα. Ορίστε. Ήμουνα δημοτικός υπάλληλος και έτυχε στο τμήμα που υπηρετούσα να έχω 2-3 νέους υπαλλήλους, πτυχιούχους της θεολογίας. Ισχυρίζονται ότι ο παπισμός δεν είναι αίρεση. Ρε παιδιά. Αυτά λένε οι Μητροπολίτες. Βρε, είσαστε με τα καλά σας, τους λέω να μου. Ο Άγιος Κοσμάς, ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος Ιούστινος. Με τα καλά τους ούτε στην εκκλησία δεν πάνε πια. Με τα πρόχειρα πάνε. Επέμεναν πάτερ μου εκεί στην άποψή τους. Εντάξει, έτσι, απλώς για τους νέους. Ναι. Οι νέοι θεολόγοι είναι αυτό που λέει παροιμία. Με όποιο δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Τους δασκάλους να πιάσετε, τους καθηγητές, εκεί να δεις. Πόσοι από αυτούς πιστεύουν ότι υπάρχει Θεός. Και δεν είναι απλώς, διδάσκουν μια επιστήμη όπως οι άλλοι διδάσκουν τη μυθολογία. Χωρίς να την πιστεύουν. Και άλλα πράγματα, βέβαια, Πολλά άλλα. Λοιπόν, για τον πόλεμο, ορίστε. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Εγώ όχι, θέλω να πω κάτι άλλο. Όχι, μην φύγουμε. Πρώτα να τελειώσουμε αυτό το θέμα. Το θέμα του πολέμου. Ορίστε. Πάνω σε αυτό, Ναι, πάνω σε αυτό. Εμείς οι έφεδροι που πηγαίναμε στο στρατό τότε, πριν 60 χρόνια, ξέρω εγώ, μας δίνανε ένα πιστόλι μόνο. Δεν μπορούσαμε εμείς να λάβουμε μέρος σε μάχη. Μόνο δηλαδή ένα πιστόλι το οποίο θα χρησιμοποιούσαμε... Αμυντικό. Ναι, αμυντικό. Άμυνα. Ναι. Εάν μας έπιανε, μας λέγανε, μας τάωνιζαν δηλαδή στη σχολή τότε, ήμασταν έφεδροι. Μας λέγανε, εάν ο εχθρός σας πιάσει, να πούμε και τα λοιπά, είστε υποχρεωμένοι να εξακολουθήσετε να δίνετε τις υπηρεσίες σας. Δηλαδή να υπηρετείτε στο ξένο στρατό. Εκεί έφτανε, ας πούμε, είναι διεθνής, ας πούμε, αυτή διεθνής προδοσία. Άμα σε πιάσουν εχμάλωτο θα υπηρετείς στον άλλο στρατό. Ωραία. Πάντως, σαν γιατρός εντάξει. Άλλος σαν γιατρός, αλλά όχι σαν στρατιώτης. Είσαστε γιατρός τότε. Ναι, είσαστε γιατρός. ανθιπίατροι γινόμαστε εμείς τότε. Νόμιζα όταν υπηρετούσατε και σας είπαν αυτά ότι σαν στρατιώτες... Ναι, όμως όχι, οι πτυχιούχοι, εμείς Μάλιστα. ήμασταν πτυχιούχοι και πηγαίναμε στα... Ως ιατροί βέβαια
θα υπηρετήσεις, θα κάνεις την αποστολή σου αυτή. Το θέμα του πολέμου, εκεί να επιμείνουμε λίγο, ώστε να διαλευκανθεί. Υπάρχει άλλη πτυχή που έδειξαν επιχειρήματα, ποια ήτανε. Εις τύπον Χριστού αυτό είναι επιχείρημα. Ότι αλλιώς δεν είμαστε ειλικρινείς χριστιανοί αν δεν βρούμε ακριβώς με πρότυπο τον Χριστό. Κάπως δεν απορρίπταν ακριβώς την Παλαιά Διαθήκη, αλλά δεν της δίναν σημασία. Δηλαδή ότι επιχείρημα υπήρχε από την Παλαιά Διαθήκη δεν το ακούγαμε. Γιατί? Την Παλαιά Διαθήκη η Εκκλησία την έχει Αγία Γραφή. Αυτοί δεν ανήκουν στην Εκκλησία. Ναι, η Εκκλησία τους είπε να πούνε τη γνώμη τους για την Παλαιά Διαθήκη. Παρουσιάζαν μετά και άλλους θεολόγους που λένε... Αφήστε τους θεολόγους. Η Εκκλησία δεν είναι θεολόγοι. Οι θεολόγοι γράφουν ό,τι καταλαβαίνουν από όλη την Εκκλησία. Δεν είναι για μίμηση, ούτε πρότυπα, ούτε οδηγοί. Εάν ταυτίζονται με τον Χριστό μας, που λένε ότι ταυτίζονται, ο ίδιος ο Χριστός είπε δεν ήρθα να καταλύσω τον νόμο ή τους προφήτας, ουκ ήλθον καταλύσει αλλά πληρώσε. Εσείς ήρθατε να καταλύσετε την Αγία Γραφή, την Παλαιά Διαθήκη και λέτε ότι ακολουθείτε τον Χριστό. Τα ίδια λένε και οι Ιεχωβίτες, ότι ακολουθούν τον Χριστό και λένε ότι δεν είναι Θεός. Ο ίδιος ο Χριστός τι είπε? Σήμερα τι εορτάζουμε? Την αρχή της Συνδίκτου. Ποιο βιβλίο άνοιξε ο Χριστός? Το προφήτου Ισαΐα το βιβλίο δεν άνοιξε? Και τους διάβασε και τους είπε ότι αυτά τα λόγια σήμερα πραγματοποιούνται ενώπιον σας. Στα αυτιά σας τα ακούτε. Ο Χριστός το είπε αυτό. Και εσύ έρχεσαι να μου πεις ότι είναι συμβολικά. Θεολόγε, να πάνε να τους βρεις αυτούς. Και όταν θα αναρτηθεί η συζήτηση αυτή να μας πούνε τις διαφωνίες τους. Διότι η πράξη της Εκκλησίας μας ενδιαφέρει. Όχι τι λένε οι θεολόγοι. Εάν έχουν να μας πούν κάτι που δεν διαφωνεί με αυτά που πιστεύει η Εκκλησία, αλλά είναι διατυπωμένο με τρόπο να κατανοηθεί καλύτερα από τη σημερινή εποχή, μάλιστα. Όχι να μας λένε ανατρεπτικά. Δεν μου λέτε πες είστε κατά του γάμου των ομοφυλοφίλων. Αυτοί οι θεολόγοι ήτανε. Ναι, δέχονται όλα όσα έχει πει ο Χριστός. Να καθίσουν να δούνε όλα τα Ευαγγέλια τι λένε και να μας πούνε. Οι Άγιοι Απόστολοι δεν εκήρυξαν την Παλαιά Διαθήκη? Ο Άγιος Πρωτομάρτης Στέφανος δεν τους είπε στους Ιουδαίους το τι έχουν κάνει διαμέσου της ιστορίας τους εναντίον των ανθρώπων του Θεού? Οι προφήτες, όλοι οι Άγιοι που τιμούμε σήμερα, ο προφήτης Ηλίας ήταν συμβολικός. Δε θανάτωσε ιερείς του Βαάλ και ανελήφθη με πύρινο άρμα και αυτό είναι συμβολικά. Μήπως έχουν βρει και τα Άγια λείψανα του προφήτη Ηλία? Τι θεολόγοι είναι αυτοί? Θεολόγους αλόγους ελέγχει η Εκκλησία. Αλλά δυστυχώς αφήσαμε τα παιδιά σε αυτούς τους καθηγητές. Και γι' αυτό γίνανε έτσι. Ορίστε. Πάτερ, το θέμα δεν είναι τόσο απλό.
Καθόλου απλό δεν είναι. Τα παιδιά σήμερα από τη μικρή ηλικία από ό,τι έχω καταλάβει, μορφώνονται με αυτό το χαζουχαρούμενο κατηχητικό που όλα είναι ωραία, όλα είναι συγκεκριμένα, όλοι οι ίδιοι είμαστε, όλα είναι χαρούμενα και σαν κάτι τραγούδια που λέγαμε στο δημοτικό. Λοιπόν, τα Χριστιανόπουλα. Ναι, ναι. Δεν έχουν σοβαρευτεί. Ειδικά εγώ τη θυμάμαι από το γυμνάσιο, καθηγητές θεολόγους άσχετους, τελείως. Δηλαδή, δεν είναι... Ούτε Παλαιά Διαθήκη μας κάνανε, όπως κάναμε και στο Λυκειό μου, δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις την Παλαιά Διαθήκη, να πιστέψεις αυτήν ότι δεν είναι εβραϊκό βιβλίο, ότι είναι ιστορικό βιβλίο, είναι βιβλίο πολιτισμών και λαών. Δεν τους μαθαίνουν τίποτα. Είναι Αγία Γραφή. Αυτό έχει σημασία. Ο Άγιος Χρυσόστομος, πέστε σε αυτή, ναι, λέει, γιατί έχει ερμηνεύσει πλήστα όσα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Και όχι απλώς τα έχει μεταφράσει, τα έχει ερμηνεύσει. Την Πεντάτευχο, προφήτες. Λοιπόν, γιατί αυτά? Γιατί αναφέρεται στον Ιώβ? Γιατί η Εκκλησία στη Μεγάλη Εβδομάδα έχει όλα αυτά τα πρόσωπα? Τον Ιωσήφ, τους πατριάρχας, συνεχώς σε κάθε ακολουθία. Εγώ είμαι ο Θεός, λέει, του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Λέει ο Θεός, πες, ότι εγώ είμαι Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ, και εσύ λες δεν είναι Θεός σε αυτούς. Και είσαι θεολόγος ή σκοτολόγος? Ορίστε. Να ολοκληρώσω Ναι, ναι. Κύριε Χρυσού, συγγνώμη. Και επίσης γίνεται πολλής λόγος, τώρα που είπαν και το διάλογο τώρα που κάνανε με τα παιδιά αυτά, επίσης και στη δουλειά μου, τους έλεγα και την αρχαιολογία και την Παλαιά Διαθήκη, λέει, αυτά είναι, λέει, τα γράφω κι εγώ, λέει. Τα γράφεις κι εσύ. Αυτές τις πινακίδες, λέει, και τους παπύρους και όλα αυτά, τα γράφω κι εγώ και λέω ότι είμαι Θεός. Αλλά, λέει, επικοινωνούσαν με θεούς, με τους εξωγήινους οι άνθρωποι, λέει. Εκεί να φανταστείτε σε τι επίπεδο έχει πέσει η συζήτηση, προκειμένου να μην παραδεχτούν την αλήθεια. Καλά πες, αυτοί μιλάγανε με τους εξωγήινους. Εσείς με τέτοια τεχνολογία δεν μπορείτε να μιλήσετε. Οι πυραμίδες, λέει, με τους εξωγήινους. Οι πυραμίδες, λέει, γίνανε με την καθοδήγηση των εξωγήινων. Ωραία πες. Αυτό, ας πούμε ότι το δεχόμαστε, που είναι παραμύθι της Χαλιμάς. Ας πούμε, με τα λόγια σου θα προδοθείς. Ας πούμε ότι ήταν έτσι. Πώς εξηγήσεις, είπες, με τέτοια τεχνολογία να μην μπορούμε να κάνουμε αυτή την επικοινωνία που κάνανε 2.000 χρόνια πριν? Μπορείς να πεις, πες. Κόπηκε. Άρα λοιπόν η προόδος του πολιτισμού μας δυσκολεύει να επικοινωνήσουμε με αυτά που υπάρχουν στο σύμπαν. Μήπως με την τεχνολογία δημιουργούμε κύματα τέτοια αποθητικά που φεύγουν οι εξωγήινοι, πες. Καταρχάς, δηλαδή θα χάσουμε το νου μας, παιδιά. Κρατηθείτε. Κρατήστε το νου σας. Έξω από τη γη, καταρχάς, δεν υπάρχει οξυγόνο. Δεν μπορεί να υπάρξει ζωή. Τέλος πάντων, σου λέω, με τα ίδια τους τα λόγια θα τους πεις. Πού είναι αυτοί οι εξωγήινοι? Τώρα έπρεπε να μιλάμε κάθε μέρα με αυτούς. Να κάνουμε διακοπές εκεί που είναι οι εξωγήινοι. Εμείς, πες, δεν αποκλείουμε να υπάρχουν εκτός της γης άνθρωποι, ούτε ο Θεός το έχει αποκλείσει. Αλλά δεν είναι αυτοί που ξέρεις εσύ, πες. Είναι άλλης λογής. Ορίστε. Εγώ αυτή τη στιχομηδία των δύο νεαρών παιδιών θα την έβαζα σε άλλη βάση. Δυστυχώς,
δεν έχουν καταλάβει πολύ ότι η θεολογία είναι τεράστια επιστήμη. Είναι η υψίστη των επιστημών. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Και η αλήθεια δεν είναι απλώς λέξεις και γράμματα και διατυπώσεις. Ακριβώς. Και αν ήμουν λίγο νεότερος, μπορεί να σπούδαζα και για δεύτερο πτυχίο θεολογία. Θα σας πω όμως... Να μελετάτε. Να μελετάτε τη θεολογία. Δεν χρειάζεται τα πτυχία. Θα σας πω όμως τούτο. Πολλά παιδιά δεν τη δηλώνουν σαν πρώτη σχολή και τυχαίνει μετά με τις μονάδες και περνάνε εκεί. Αυτοί δεν έχουν κίνητρο να γίνουν θεολόγοι. Για να γίνεις θεολόγος πρέπει να έχεις κίνητρο ισχυρό, ιερό, θειικό. Τα λέω γιατί και εγώ είχα πετύχει στην Τρίτη Γυμνασίου ένα θεολόγο, ο οποίος ήταν άθεος και ο οποίος έλεγε άλλα ντάλλον. Μετά ευτυχώς μας πήρε ένας καταπληκτικός θεολόγος και καλύψαμε τα κενά μας. Μας έκανε και κατηχητικό και τα καλύψαμε όλα. Και δυστυχώς στην εποχή μας έφτασαν μετά από τόσα χρόνια που γινόταν αυτό το σύστημα, αυτοί οι άσχετοι γίνανε και καθηγητές της θεολογίας. Ακριβώς. Μέχρι κάποιο χρονικό διάστημα ήσαν μόνο φοιτητές οι άσχετοι. Ακριβώς. Τώρα γίνανε και καθηγητές της θεολογίας. Δυστυχώς, αυτή είναι η καρπή δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης του κύριου Παπανούτσου, του Μακαρίτη. Μάλιστα. Ορίστε κύριε Βασίλη. Να πω κάτι σε αυτό που είπε ο γιατρός. Και εγώ ήμουν έφεδρος αξιωματικός και όταν μας λέγαμε, κάναμε και ασκήσεις, σε περίοδο πολέμου, ο αξιωματικός είπε, αν δώσεις μια εντολή σε κάποιον και δεν την εκτελέσει, μπορείς να τον καθαρίσεις κινητρό με το πιστόλι που σου δίνεται. Τον εκτελείς. Τον εκτελείς. Εν καιρό πολέμου έχεις το δικαίωμα να τον εκτελέσεις χωρίς να δώσεις λογαριασμό. Απλώς για έτσι αποκατάσταση αυτή. Αυτό που είπε δεν ισχύει. Μάλιστα. Ορίστε, Άγγελε. Μικρόφωνο, δώστε πίσω. Εσείς το έχετε ακούσει αυτό, ότι η Εκκλησία απαγορεύει τον πόλεμο? Πατέρα Βασίλη, εις τύπον Χριστού λένε τα παιδιά αυτά, αλλά δεν υπολογίσαν ότι ο Χριστός, όντας Θεός, και από ό,τι λένε οι πατέρες, στον Παράδεισο έχει στρατιές αγγέλων. Και αυτές τις στρατιές αγγέλων, κάποιοι από αυτούς τους αγγέλους έχουν και όπλα. Έχουν κάποιες δουλειές να κάνουν. Μπράβο, Άγγελε. Και σήμερα είναι και μου θύμισες κάτι τώρα με αυτό που είπες. Μαζί με όλους τους Αγίους εορτάζει και ο Ιησούς του Ναβί. Ο Ιησούς που είναι γιος του Ναβί και είναι ο διάδοχος του Μωυσέως. Σε αυτόν εμφανίστηκε ο αρχιστράτηγος Μιχαήλ, ο Αρχάγγελος, και κρατούσε ρομφαία. Γιατί την κρατούσε τη ρομφαία? Για να χαϊδεύει ή για να έλκει τους κεραυνούς? Και έπεσε στο έδαφος ο Ιησούς του Ναβί και τον προσκύνησε και του παρέδωσε την πόλη. Όταν στο 40 οι παλιότεροι τα έχετε ζήσει. Στο 40 που εμφανιζόταν η Παναγία, που έσωζε, διαβάστε του Παπαδημήτρη του Γκαγκαστάθη την αυτοβιογραφία, να δείτε πόσα θαύματα έγιναν στην περίοδο εκεί του 40. Να είναι τα ρούχα διάτρητα και το σώμα να μην έχει υποστεί τίποτα από τις σφαίρες. Και η Παναγία μας πώς λέγεται? Υπέρμαχος στρατηγός λέγεται. Θα το καταργήσουν και αυτό. Δηλαδή θα βάλουν στη θέση της την Παναγία και θα της πούνε δεν επιτρέπεται εσύ, μήτηρ του Θεού. Δεν επιτρέπεται να είσαι στρατηγός. Ή μήπως είναι στρατηγός για να χαϊδεύει? Πού ζούμε, παιδιά? Αυτή τη θεολογική σχολή έχουμε? Αυτή τη φωλιά του φιδιού έχουμε? Πού αλλού θα φτάσουμε δηλαδή?
Πού αλλού θα φτάσουμε? Σε αυτό το έσχος που είδα, μου στείλανε μία εικόνα σε ορθόδοξο ναό της Αμερικής, να είναι στην ωραία πύλη ο αρχιερεύς με όλη την αρχιερατική στολή σε λειτουργία και στο μέσον του σωλέως, κοιτώντας τον κόσμο, έχοντας τα οπίστια της στο Μητροπολίτη, μια διεθνής νέγρα τραγουδίστρια τραγουδούσε ένα προτεσταντικό τραγούδι του 16ου αιώνα στον Ορθόδοξο Ναό. Με πλήρη στολή ο αρχιερεύς, δηλαδή εν ώρα Θείας Λειτουργίας. Δεν ήταν κάποια εκδήλωση που κάνουνε. Λοιπόν, εκεί πάμε σε λίγο, να αρχίσουμε αυτά τα πράγματα που πίνουν και μεθάνε μέσα στις προτεσταντικές αυτές συνάξεις οι ιερείς τους και κάνουν τους καραγκιόζιδες. Ναι, γελάει, σε λίγο δεν θα γελάει κανείς άνθρωπος, γιατί θα εξομοιωθούν όλοι με αυτούς. Λοιπόν, προσέχουμε παιδιά, θα χάσουμε το μυαλό μας, όχι μόνο την πίστη μας, το μυαλό μας θα χάσουμε. Και αυτά που είπαμε είναι λίγα για το ερώτημα, αλλά εν πάση περιπτώσει.